πάμε και στις διαπραγματεύσεις, κύριε Τζανακόπουλο, με την πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Θα θέλαμε τη δική σας αίσθηση. Είστε αισιόδοξος με τα μέχρι στιγμής δεδομένα για την επίτευξη συμφωνίας αφενός με την γειτονική χώρα και αφετέρου θεωρείτε ότι είναι εφικτή η διαμόρφωση κοινοβουλευτικής πλειοψηφίας στη χώρα μας? Λοιπόν, ως προς το πρώτο, την προηγούμενη εβδομάδα στο τέλος της προηγούμενης εβδομάδας είχαμε την επίσκεψη του Υπουργού Εξωτερικών στα Σκόπια. Νομίζω ότι εκεί οι συζητήσεις έγιναν σε αρκετά καλό κλίμα. Ωστόσο πρέπει να σας πω ότι μένει ακόμα αρκετός δρόμος να γίνει και αρκετή δουλειά να γίνει έτσι ώστε να καταλήξουμε σε μια συμφωνία. Σε κάθε περίπτωση νομίζω ότι υπάρχουν και οι πολιτικές προϋποθέσεις. Τώρα απομένει να βρεθούν οι τεχνικές πια προϋποθέσεις για να μπορέσουμε να καταλήξουμε. Η πολιτική βούληση είναι δηλωμένη και από τις δύο μεριές. Ωστόσο υπάρχουν ακόμα τεχνικά ζητήματα νομικά και ζητήματα πραγματικής απόκλησης σε μια σειρά από ζητήματα. Γνωρίζετε ότι η ηγεσία αυτή τη στιγμή της πρώην Ιουγκοσλαβικής Δημοκρατίας της Μακεδονίας θέτει κάποια θέματα σε ό,τι αφορά την συνταγματική αναθεώρηση. Από τη δική μας μεριά επιμένουμε στην ανάγκη για την αναθεώρηση του συντάγματος σε ό,τι αφορά και την ονομασία μεταξύ άλλων της γείτονος, διότι αυτό είναι η συνθήκη που απαιτείται έτσι ώστε να ισχύσει η ρήτρα erga omnes. Καταλαβαίνετε ότι το ένα των όλων πρέπει να αφορά και τους γείτονές μας. Σε αυτό το πλαίσιο λοιπόν συνεχίζονται οι συζητήσεις και ευελπιστώ ότι όσο το δυνατόν συντομότερα θα έχουμε μια αμοιβαία αποδεκτή λύση στο πλαίσιο το οποίο έχει πάρα πολλές φορές περιγραφεί από την ελληνική κυβέρνηση. Σχολιάστηκε, ξέρετε, η αναφορά του Πρωθυπουργού στην ονομασία ως χαριτολόγημα ή εφιολόγημα στο Γκόρνα Μακεδόνια. Έχετε κάποια τοποθέτηση επ' αυτού? Γιατί τουλάχιστον ο αντιπολιτευτικός τύπος το έκανε σημαία. Εντάξει. Αυτή τη στιγμή το κύριο δεν είναι η σύνθετη ονομασία. Αυτό έχει αποτελέσει την πολιτική γραμμή της Ελλάδας από το 2008 και μετά. Ο Πρωθυπουργός εξήγησε ότι ενδεικτικά χρησιμοποίησε το συγκεκριμένο όνομα. Το σημαντικό, όπως σας είπα, δεν είναι η σύνθετη ονομασία. Το σημαντικό είναι να βρεθεί λύση σε όλα τα υπόλοιπα τεχνικά και πολιτικά ζητήματα τα οποία υπάρχουν για να καταλήξουμε σε μια συμφωνία. Και ως προς την ερώτηση που μου θέσατε προηγουμένως για την κοινοβουλευτική πλειοψηφία, δεν ανησυχώ καθόλου. Νομίζω ότι εφόσον καταλήξουμε σε μια λύση έτσι όπως την έχουμε περιγράψει, δηλαδή μια σύνθετη ονομασία που θα ισχύει έναντι όλων, συμπεριλαμβανομένης δηλαδή και της γείτονος, και θα ισχύει για όλες τις χρήσεις, νομίζω ότι θα έχουμε τη δυνατότητα να εξασφαλίσουμε μια ευρύτατη κοινοβουλευτική συνένεση.